Στο στόχαστρο εγκληματικών στοιχείων βρίσκεται για τρίτη φορά η οικογένεια από τη Λεμεσό. Χθες βράδυ, λίγο πριν από τις 11 άγνωστοι τοποθέτησαν εκρηκτικό μηχανισμό με ύλη ψηλής ισχύως στο όχημα, το οποίο βρισκόταν σταθμευμένο σε ανοιχτό χώρο στάθμευσης πολυκατοικίας στη μέσα γειτονιά. Ο εκοφαντικός θόρυβος σήκωσε στο πόδι ολόκληρη την γειτονιά. Μέλη της αστυνομίας εσπεύσαν στο σημείο και διενήργησαν εξετάσεις. Το αυτοκίνητο ανήκει σε 42χρονη και οδηγείται από τον 48χρονο σύζυγό της. Από την έκρηξη, το αυτοκίνητο επέστη εκτεταμένες ζημιές, ενώ ελαφριές ζημιές υπέστησαν 3 ακόμη αυτοκίνητα, τα οποία ήταν σταθμευμένα κοντά στο σημείο. Η αστυνομία εξασφάλισε μαρτυρία εναντίον 44χρονου, με τον οποίο φέρεται ο 48χρονος να έχει οικονομικές διαφορές. Εναντίον του εκδόθηκε ένταλμα σύλληψης και καταζητείται. Άλλες 2 φορές στο παρελθόν, η οικογένεια αποτέλεσε θύμα εμπριστών, αφού τους έκαψαν άλλα 2 οχήματα.